με ένα τάμπλετ στο χέρι για να καταγράφει τα προβλήματα της περιοχής και παρά τις υψηλές θερμοκρασίες, η Ρένα Δούρου, μέλος του Πολιτικού Συμβουλίου του ΣΥΡΙΖΑ, ακούει με προσοχή τους εργαζομένους στο φορέα διαχείρισης λίμνης Κερκίνης, πρώτο σταθμό της περιοδίας της στο νομό Σερών. Θα μπορέσουμε να παραμείνουμε και να γίνουμε όλοι στο επίπεδο. Δεν είμαστε πια να βγούμε. Αυτά τα έχουμε. Αυτά είναι προϋπόθεση για να μπούμε. Για να συνεχίσουμε την κατάσταση. Την κυρία Δούρου υποδέχθηκε η διοίκηση του φορέα και την ενημέρωσαν για τη δράση και τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν. Συνοδευόμενη από τοπικά στελέχη της νομαρχιακής του ΣΥΡΙΖΑ, η κυρία Δούρου συναντήθηκε με επαγγελματίες της περιοχής της λίμνης Κερκίνης και ενημερώθηκε από τον κύριο Γιάννη Ρέκλο, ιδιοκτήτη του οικοπεριηγητή, για τα ζητήματα που τους προβληματίζουν. Το ΔΕΛΤΑ λοιπόν είχε έκταση περίπου, λένε 10.000 στρέμματα, ήταν 15.000 στρέμματα και τώρα έχουν απομείνει 500, όπως λέει και στους επισκέπτες, και ντρέπομαι να είπω ότι είναι 200. Τώρα 500 φαίνεται πιο καλό νούμερο. Αυτό σημαίνει μείωση πουλιών. Αυτό σημαίνει σε λίγα χρόνια μείωση επισκεπτών. Αυτή τη στιγμή έρχεται πάρα πολύ κόσμος για να το δει. Είναι μέσα, είναι ένα οικοσύστημα το οποίο πραγματικά θέλει μεγάλη προσοχή. Το διαχειριστικό σχέδιο βόσκησης έγινε τώρα. Είναι να ξεκινήσει μάλλον, όπως μας είπανε, τώρα μέσα στον Αύγουστο. Και πιέζονται από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Είναι απορίας άξιων πως ένας τόπος ευλογημένος με ένα σπάνιο οικοσύστημα, επί και δεκαετίες τώρα, στο όνομα ή για την ακρίβεια με άλοθη τα μνημόνια και τις δημοσιονομικές περιοριστικές πολιτικές, τον τελευταίο 1,5 χρόνο με την υπαρκτή υγειονομική κρίση, κάποιοι συνεχίζουν να αδρανούν για κάτι που πραγματικά σε άλλα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης θα ήταν σίγουρα σε μια πολύ διαφορετική κατάσταση. Η κυρία Δούρου τόνισε ότι είναι υποχρέωση όλων να διασωθεί το οικοσύστημα της περιοχής και αναφέρθηκε στις ενέργειες που έγιναν και από τις κυβερνήσεις του ΣΥΡΙΖΑ. Έχουμε υποχρέωση όλοι και όλες, η τοπική κοινωνία, ο Δήμος, η Περιφέρεια και εμείς ως κόμμα της αξιωματικής αντιπολίτευσης που δώσαμε δείγματα γραφής με συγκεκριμένους νόμους, με την υπογραφή του κύριου Σοκράτη Φάμελου και πρωθυπουργού Αλέξη Τσίπρα, όχι απλά να διασώσουμε, να αναδείξουμε έναν ισχυρό σύμμαχο που μας έδωσε η φύση. Το πρόγραμμα της κυρίας Δούρου σήμερα περιλαμβάνει συναντήσεις στη Συντική, στη ΣΕΡΕΣ, τα εγκαίνια των γραφείων του ΣΥΡΙΖΑ Νέα Ζύχνη και ομιλία στο Δημοτικό Θεατράκι των Σερών. Θεωρώ και πιστεύω ότι η παρουσία της εδώ αναβαθμίζει και την τοπική οργάνωση και γενικά δίνει σηματοδοτεί το μήνυμα της εξωστρέφειας του ΣΥΡΙΖΑ, της επαφής με το λαό. Μέσα αυτές τις δύσκολες υγειονομικές συνθήκες που βιώνουμε, τηρώντας όλα τα υγειονομικά πρωτόκολλα υγείας και σεβόμενοι τους ανθρώπους που δίνουν τη μάχη αυτή τη στιγμή στις θετικές μαζί και το υγειονομικό προσωπικό, εκτιμώ και πιστεύω ότι θα είναι μια παραγωγική παρουσία εδώ της Ρένας Δούρου. Θα βοηθήσει στο να αναδείξουμε τις θέσεις μας, τις προτάσεις μας ως κόμμα και θα βοηθήσει γενικότερα στο κομμάτι το επικοινωνιακό αλλά και το ουσιαστικό να θέσουμε θέματα σε επίπεδο νομού. Μετά από απόφαση της Νομαρχιακής Επιτροπής, έχει κληθεί η συντρόφισσα Ρένα Δούρου να επισκεφτεί τον νομό Σερών, μέλος του Πολιτικού Συμβουλίου του ΣΥΡΙΖΑ, εγώ λέω μια εμβληματική φυσιογνωμία για το κόμμα και την αριστερά στον νομό Σερών. Από εδώ ξεκίνησε η διήμερη αυτή περιοδία, από την περιοχή της Κερκίνης. Είναι μια προσπάθεια να επικοινωνήσουμε. Είναι μόνιμη προσπάθεια αυτή με τους φορείς συλλογικότητες που εκπροσωπούν τον νομό Σερών να μεταφέρουμε τη θέση, να ακούσουμε προβλήματα, να μεταφέρουμε τη θέση του κόμματος. Θεωρούμε, είμαστε βέβαιοι ότι είμαστε η επόμενη κυβέρνηση σε εκλογές όποτε θα γίνουν. Σε αυτή τη λογική είμαστε και σήμερα εδώ, ακούμε, συζητούμε, συνομιλούμε, ακούμε κριτική καλοδεχούμενη πάντα. Δηλώνουμε ότι είμαστε έτοιμοι ανά πάσα στιγμή κοντά στην κοινωνία που χυμάζεται κοντά στα προβλήματα.